Γεια σας! Σήμερα θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο που βρήκα στο ίντερνετ για την επεξεργασία PDF. Η αλήθεια είναι ότι τώρα που είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε την τηλεκπαίδευση, ο τρόπος για να μοιραζόμαστε τα έγγραφα με τους μαθητές μας είναι πολύ συχνά η χρήση αρχείων PDF. Οι μαθητές για να απαντήσουν στις δραστηριότητες που τους έχουμε αναθέσει, πολύ συχνά μας στέλνουν φωτογραφίες από τετράδια ή προσπαθούν να μετατρέψουν σε Word τα αρχεία και γίνεται ένα μπέρδεμα και επικρατεί μια κατάσταση που μας δυσκολεύει παρά μας διευκολύνει. Εγώ έχω βρει αυτό το εργαλείο PDF24 Tools, μπορείτε να βρείτε εδώ πέρα την ονομασία του. Και από αυτό το site ξεχώρισα την επεξεργασία PDF που με εξυπηρετεί την παρούσα στιγμή για την ανταλλαγή των ασκήσεων με τους μαθητές. Όταν λοιπόν λαμβάνουν οι μαθητές μου ένα αρχείο PDF, μπορούν να το επιλέξουν και στη συνέχεια μπορούν να κάνουν τις ασκήσεις τους, να τις δακτυλογραφήσουν, επιλέγοντας την προσθήκη κειμένου, μετατοπίζοντας το πλαίσιο στο σημείο που θέλουν και γράφοντας την απάντησή τους. Έχουν επίσης την επιλογή να κάνουν ελεύθερη σχεδίαση, δηλαδή να τραβήξουν, να αντιστοιχίσουν, να προσθέσουν εικόνες ή σχήματα και να περάσουν στην επόμενη σελίδα αν το αρχείο μας έχει παραπάνω από μία σελίδα. Όταν ο μαθητής ολοκληρώσει τη συμπλήρωση των ασκήσεων, πατάει αποθήκευση του PDF, το κατεβάζει στον υπολογιστή του και μετά ως συνημμένο μπορεί να το στείλει πίσω για διόρθωση. Ελπίζω να σας φανεί χρήσιμο το βιντεάκι αυτό και το εργαλείο αυτό, όπως φάνηκε και σε μένα. Σας ευχαριστώ.